Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς μπορούμε να διασυνδέσουμε το πληροφοριακό σύστημα Εργάνη με το Workadoo ώστε να μπορέσουμε να διαβιβάζουμε το ψηφιακό ωράριο εργασίας των εργαζομένων μας. Αρχικά θα δείξουμε πώς μπορούμε να πάρουμε τους απαραίτητους κωδικούς από το Εργάνη ώστε να τους διασυνδέσουμε στην πλατφόρμα του Workadoo. Μπορούμε να μπούμε στο περιβάλλον του Εργάνη με τους κωδικούς τους οποίους έχουμε ήδη και θα πρέπει να πάμε στους εξωτερικούς χρήστες. Εδώ στους εξωτερικούς χρήστες δημιουργούμε ένα νέο χρήστη, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την πρόταση του username που μας προτείνει το ίδιο το Εργάνη ή μπορούμε να βάλουμε αν χρειαστεί κάποιο δικό μας. Καθορίζουμε ένα password το οποίο είναι απαραίτητο για την διασύνδεση. Σημείωση ότι το username και το password θα μας χρειαστούν για το περιβάλλον του Workadoo. Πολύ σημαντικό είναι να καθορίσουμε το παράρτημα. Το παράρτημα είναι το υποκατάστημα της επιχείρησής μου. Άρα να είμαστε βέβαιοι ότι υποβάλλουμε και αυτοί οι κωδικοί αφορούν το υποκατάστημα. Στη συνέχεια καθορίζουμε ένα ονοματεπώνυμο. Τα υπόλοιπα εξωτερική κατάσταση, υποχρεωτική αλλαγή κωδικού μπορούμε να την βάλουμε όχι αν δεν θέλουμε να αλλάξει ο κωδικός. Πολύ όμως απαραίτητο και σημαντικό είναι εδώ που λέει χρήση μόνο από υπηρεσίες διαλειτουργικότητας να ορίσουμε ναι. Είναι υποχρεωτικό να θέλουμε αυτός ο χρήστης να έχει πρόσβαση στις υπηρεσίες διαλειτουργικότητας. Εφόσον λοιπόν αποθηκεύσουμε τον νέο αυτό χρήστη, πάμε στο περιβάλλον του Workadoo, πάμε στα περισσότερα, στις συνδέσεις και ψάχνουμε να βρούμε την διασύνδεση η οποία αφορά το Εργάνη, η οποία θα την δείτε πλέον σε όλες τις νέες μας εγκαταστάσεις. Άρα προχωρώντας και ψάχνοντας να βρείτε την διασύνδεση θα δείτε ότι υπάρχει το Εργάνη Integration, πατάτε δημιουργία ή διασύνδεση, ανάλογα αν το έχετε δημιουργήσει είναι η πρώτη φορά που το κάνετε. Χρησιμοποιούμε δύο περιβάλλοντα, το Sandbox και το Live. Το Live είναι το κανονικό περιβάλλον του Εργάνη. Αν θέλετε πριν ξεκινήσετε και δουλεύετε να κάνετε δοκιμαστικές, υπάρχει και ένα άλλο περιβάλλον βοηθητικό του Εργάνη, το οποίο μπορεί να πάρετε και εκεί πάλι άλλο κωδικό και να κάνετε τις δοκιμές σας πριν προχωρήσετε στο κανονικό περιβάλλον. Εάν όμως είστε OK, αφήστε το, συμπληρώστε live όπου είναι το περιβάλλον το οποίο θα δουλέψετε πραγματικά, βάλτε τον κωδικό τον οποίο μόλις δηλώσαμε στο Εργάνη και το password και πατήστε διασύνδεση με το Εργάνη. Αυτό το σύστημα πλέον από εδώ και στο εξής θα μπορεί να στέλνετε οποιαδήποτε πληροφορία και να είναι συνδεδεμένο με το Εργάνη.